Το μόνο που κατάφερε ήταν να με απογοητεύσει. Τα λόγια του έπεσαν σαν σφυρί σε γυαλισμένο ξύλο, τόσο έντονα που όλα τα κεφάλια αίθουσα γύρισε. Η φωνή του μπαμπά ακούστηκε όχι επειδή φώναξε, αλλά επειδή ήξερε πώς να προβάλλει τη φωνή του, κάτι που δεν είχε χάσει μετά από χρόνια εκπαίδευση στη διοίκηση. Στεκόταν ψηλός, με το στήθος, ο τύπος του άντρα που μπορούσε να σιωπήσει ένα δωμάτιο χωρίς να υψώσει ποτέ τη φωνή του. Και εκείνη τη στιγμή, χρησιμοποίησε αυτή τη δύναμη όχι για πειθαρχία, όχι για υπερηφάνεια, αλλά για ταπείνωση. Τι δική μου ταπείνωση. Η συνάντηση έπρεπε να είναι απλή. Μόνο η οικογένεια, οι γείτονες, οι παλιοί φίλοι συγκεντρωμένοι στην αίθουσα της κοινότητας της πόλης, το είδος του μέρους όπου οι βραδιές μπίνγκο και τα ψητά ψάρια γέμιζαν τα ημερολόγια. Οι πτυσσόμενες καρέκλες τρίζανε κάτω από το βάρος των γυρεών βετεράνων με σιδερωμένα κακάκια. Οι γυναίκες ανεμίζονταν με βεντάλιες για να δροσιστούν από τη ζέστη του τέλους του καλοκαιριού, και τα παιδιά τρέχουν γύρω-γύρω με χάρτινα ποτήρια λεμονάδα. Δεν ήταν πολυτελές, αλλά είχε τη μυρωδιά του τηγανιτού κοτόπουλου Homewood Powlis, την αμυδρή μυρωδιά του γυαλιστικού για ορίχαλκο, που ακόμα κρεμόταν στα μετάλλια των βετεράνων μετάλλια. Μπήκα με το κεφάλι ψηλά, χωρίς να περιμένω παρέλαση, αλλά τουλάχιστον ευγένεια. Είχαν περάσει χρόνια από είχα βρεθεί σε ένα δωμάτιο με τον πατέρα μου. Χρόνια από τότε που είχε αναγνωρίσει την ύπαρξή μου πέρα από μια απότομη, περιφρονητική φράση. Ωστόσο, ήμασταν εκεί, μοιραζόμενοι ξανά τον ίδιο αέρα. Με εντόπισε τη στιγμή που μπήκα. Τα μάτια του στενεύτηκαν, τα χείλη του σφίχτηκαν σε μια λεπτή γραμμή. Αν ήμουν ένας άγνωστος, ίσως να πίστευα ότι επρόκειτο να βγάλει λόγο. Ανταυτού, περίμενε μέχρι να ησυχάσει η κουβέντα φυσικά, και μετά έριξε τα λόγια σαν χειροβομβίδα στη μέση του δωματίου. Το μόνο που έχει κάνει είναι να με απογοητεύσει. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν πιο δυνατή από χειροκρότημα. Βρυχόταν στα αυτιά μου, έκαιγε τα μάγουλά μου. Διατήρησα το πρόσωπό μου αμετάβλητο, αλλά μέσα μου κάθε μυς μου φώναζε να κουνηθώ, να φωνάξω πίσω, να κάνω οτιδήποτε εκτός από το να στέκομαι εκεί σαν μαθητής που τον κάλεσαν στο γραφείο του διευθυντή. Τότε, σαν να μην έφτανε αυτό χτύπημα δεν ήταν αρκετό, γύρισε. Ένα μεγάλο, ξεθοριασμένο χέρι χτύπησε στον ώμο ενός άντρα που στεκόταν κοντά. Νεότερος από αυτόν, μεγαλύτερος από μένα, με φαρδίους ώμους, καλοκουρεμένο μαλλί, το είδος της τάσης που αναγνωρίζεις αμέσως. «Αυτός», είπε ο μπαμπάς με υπερηφάνεια, με βροντερή φωνή. «Αυτός είναι ένας άντρας που ξέρει τι σημαίνει υπηρεσία. Ένα ελίτ μέλος των». Η αίθουσα μουρμούρισε, εντυπωσιασμένη. Τα κεφάλια κούνησαν, τα μάτια στράφηκαν προς τον άγνωστο. Ο σεβασμός σχεδόν ακτινοβολούσε από το πλήθος, μακριά από μένα, προς τον άντρα που ο μπαμπάς είχε επιλέξει να ανυψώσει. Τα χείλη του πατέρα μου σχημάτισαν κάτι που δεν ήταν ακριβώς χαμόγελο, αλλά περισσότερο ένα χαμόγελο δικαίωση, σαν να είχε απέδειξει κάτι χωρίς να χρειάζεται να το πει φωναχτά. Αυτό ήθελα, όχι εκείνη. Έπρεπε να είχα κοιτάξει αλλού, να είχα καταπιεί το πικρό μου και να είχα αφήσει τη στιγμή να περάσει, αλλά δεν το έκανα. Δεν μπορούσα. Τα μάτια του στράφηκε και τα μάτια του έπεσαν πάνω μου. Για μια στιγμή, η έκφρασή του έδειχνε την ίδια άνετη αυτοπεποίθηση που είχε όταν ο μπαμπάς τον. Τότε άλλαξε. Το χρώμα έφυγε από το πρόσωπό του. Το στόμα του άνοιξε ελαφρώς, ώστε να δω το τρέμουλο στο σαγόνι του. Πάγωσε. Και τότε, με φωνή που ήταν λίγο πιο δυνατή από ψίθυρος, τρέμοντας αλλά αρκετά καθαρή ώστε να την ακούσουν όλα τα αυτιά γύρω του να την ακούσουν, είπε: «Είσαι η μαύρη χείρα των φώκων», οι λέξεις έσκησαν την αίθουσα σαν μαχαίρι. Ακούστηκαν ψίθυροι. Ένας βετεράνος στο βάθος σφίγγει τα δόντια του. Ένας νεότερος άντρας κατάπιε το σάλιο του σαν ο τίτλος από μόνος του να είχε βάρος. Δεν απάντησα. Δεν χρειαζόταν. Το όνομα κρεμόταν εκεί βαρύ, αναμφισβήτητο. Για μια στιγμή, ακόμα και ο πατέρας μου. Το χαμόγελό του έσβησε και η σύγχυση φαινόταν στα μάτια του. Δεν ήξερε τι ήξερε η φώκια. Δεν καταλάβαινε τις ιστορίες που ψιθυρίζονταν στα στρατόπεδα, στις αίθουσες ενημέρωσης, στους διαδρόμους πριν από τις αποστολές. Είχε περάσει χρόνια αποκαλώντας με απογοήτευση. Τυφλός τη φήμη που είχα χτίσει, τη ζωή που είχα σμιλέψει με αίμα και κόπο μακριά από το βλέμμα του. Αυτή ήταν η στιγμή που η αίθουσα άρχισε να αλλάζει. Όχι ακόμα υπέρ μου, αλλά μακριά από αυτόν, μακριά από την εξουσία του, τη βεβαιότητά του. Αλλά πριν σας βάλω πιο βαθιά σε αυτή τη σκηνή, πριν σας πω γιατί ένας άντρας εκπαιδευμένος στις πιο σκληρές γωνιές του στρατού θα έτρεμε στη θέα μου, πρέπει να σας πάω πίσω. Γιατί η αλήθεια είναι ότι εκείνη η στιγμή δεν ξεκίνησε σε εκείνη την αίθουσα. Ξεκίνησε χρόνια πριν, σε ένα σπίτι όπου η πειθαρχία ήταν πιο αυστηρή από την αγάπη. Όπου η σιωπή ήταν πιο δυνατή από τον έπαινο, όπου κάθε δρόμος που διάλεγα φαινόταν προδοσία στα μάτια του. Μεγάλωσα κάτω από τη σκιά ενός άντρα που φορούσε μετάλλια σαν πανοπλία και που πίστευε ότι η κληρονομιά του θα ζούσε μόνο μέσω ενός γιου. Αλλά δεν είχε. Είχε εμένα. Και στο μυαλό του, αυτή ήταν η πρώτη του απογοήτευση. Η υπόλοιπο, τουλάχιστον σύμφωνα με τον ίδιο, ήταν αναπόφευκτο.
Το πρώτο μάθημα που μου έδωσε ο πατέρας μου δεν ήταν πώς να ρίχνω μια μπάλα. Ήταν πώς να στέκω με προσοχή. Έβαλε τα τακούνια μου μαζί στο λινέλεο της κουζίνας, έσπρωξε τους ώμους μου πίσω και μου είπε να μην ανοιγοκλίνω τα μάτια. Μια ίσια πλάτη δείχνει στον κόσμο ότι δεν θα σπάσεις. Είπε ότι ήμουν 8 χρονών. Το ρολόι πάνω από τη σόμπα χτυπούσε. Το σπίτι μύριζε μαύρο καφέ και βερνίκι παπουτσιών. Αυτή ήταν η οικογενειακή μας άρωμα της οικογένειάς μας. Είχε συνταξιοδοτηθεί μέχρι τότε, αλλά η συνταξιοδότηση δεν τον είχε μαλακώσει. Του έδωσε περισσότερες ώρες για να τελειοποιήσει τον έλεγχο. Πρωινές διαδρομές στις 5:30, που κάμισα σιδερωμένα με ακρίβεια. Ναι, κύριε και όχι, κύριε, λέγονταν σαν αναπνοή. Η μικρή μας πόλη το λάτρευε. Ομιλίες σε παρελάσεις στο γυμνάσιο. Μια πτυσσόμενη καρέκλα με το όνομά του στην αίθουσα των βετεράνων. Οι άνθρωποι τον αποκαλούσαν κύριε στο στομανάβικο. Εγώ τον αποκαλούσα μπαμπά και ένιωθα σαν να δανειζόμουν έναν βαθμό που δεν είχα κερδίσει. Πίστευε ότι η κληρονομιά μεταβιβάζονταν στους γιους. Η μητέρα μου πίστευε σε άλλες κληρονομιές, ήσυχα βιβλία, την ευσπλαχνία. Στο σπίτι, έβαζε ποίηματα στην τσάντα με το μεσημεριανό μου. Frost Hughes Dickinson σαν ταλίσμαν. Ποτέ δεν διαφωνούσε με τον πατέρα μου. Περίμενε να περάσει η καταιγίδα. Μερικές καταιγίδες απαντούν μόνο στο χρόνο, έλεγε. Στα 12 μου, με πήγε σε έναν αγώνα μεταξύ του στρατού και του ναυτικού. Το στάδιο αναπνέει ατμό, μπάντες πνευστών. Οι καδετοί με τα μακριά παλτά παρέλασαν σαν πιόνια σκακιού. Όταν η ναυτική ακαδημία σκόραρε, φώναξα. Εκείνος δεν με κοίταξε. Άσε αυτά τα χρώματα σε άντρες που μπορούν να αντέξουν το βάρος τους, είπε. Τα μάτια σου στο γήπεδο. Προσποιήθηκα ότι δεν άκουσα καλά. Το να προσποιούμε έγινε συνήθεια. Στο σπίτι υπήρχε ο βωμός, μια γυάλινη θήκη με μεταλλικά αντικείμενα, καλυμμένα με σκόνη. Κάθε Σάββατο, με μια βούρτσα σε βελούδινη θήκη, η δουλειά μου ήταν στολές. Μου έμαθε το βάρος του σίδερου, βάρος του σιδερώματος, τη γωνία της πίεσης, το θρώισμα όταν η πτυχή είναι σωστή. Η ακρίβεια είναι σεβασμός, έλεγε. Έμαθα τους κανονισμούς όπως άλλα παιδιά έμαθαν pop τραγούδια. Μπορούσα να αναγνωρίσω κάθε κορδέλα από χρώμα πριν μάθω τη διαίρεση. Στα 15, του είπα ότι ήθελα να κάνω αίτηση στην Ναυτική Ακαδημία. Έμεινε τόσο ακίνητος που μπορούσα να ακούσω το βουητό του ψυγείου. Θέλεις προσοχή, είπε, χωρίς να σηκώσει το βλέμμα από το ταχυδρομείο. Όχι υπηρεσία. Του είπα ότι ήθελα και τα δύο. Έβαλε τα γράμματα ένα-ένα σαν τούβλα ανάμεσα μας. Δεν έχεις τη σωματική διάπλαση. Δεν εννοούσε την αντοχή μου. Εννοούσε το φίλο μου. Το σπίτι ήσυχο μετά από αυτό. Η σιωπή ήταν η πειθαρχία του. Δείπνο με 800 πιάτα στο αριστερό μέρος του νεροχύτη. Ειδήσεις στις 7, φώτα σβηστά στις 10. Όταν πήρα άριστα στη χημεία, είπε, χυμή. Όταν κέρδισα αγώνα στίβου, είπε, μη χαλαρώσει τη φόρμα σου. Τα πρωινά του Σαββάτου, επιθεωρούσε το δωμάτιό μου. Το κρεβάτι έπρεπε να είναι τέλεια στρωμένο. Τα παπούτσια έπρεπε να είναι τοποθετημένα σε γωνία 45 μοιρών. Μια φορά βρήκε μια σκόνη στο περβάζι και μου έδωσε το πανί. Η μητέρα μου με έπιθε στα περιθώρια. Με πήγε στο γραφείο ενός προσλήπτη την πρώτη, παρκάροντας 2 τετράγωνα μακριά, ώστε το αυτοκίνητο να μην φαίνεται από την κεντρική οδό. Ενώ εγώ συμπλήρωνα τα έντυπα, εκείνη βαθμολογούσε γραπτά στο μπροστινό κάθισμα. Όταν επέστρεψα με τα φυλάδια, δεν με ρώτησε τι θα έλεγε αυτός. Με ρώτησε τι ήθελα περισσότερο. Έναν δίκαιο μάχη, είπα. Χτύπησε το τιμόνι και μετά προετοιμάστηκε για κακές καιρικές συνθήκες. Την τελευταία, έστειλα την αίτηση χωρίς να του το πω. Έγραψε την έκθεση μου στο τραπέζι της κουζίνας. Μετά τα μεσάνυχτα, το σπίτι ένα μουσείο αναπνοής. Περιέγραψα την Γκάντεν στην αυγή. Πως η τάξη μπορεί να ανοίξει χώρο μέσα σε κάποιον που του λένε ότι είναι πολύ. Όταν έφτασε πρώτο ο λεπτός φάκελος, επιβεβαιώσαμε την παραλαβή. Τον έκρυψα σε ένα βιβλίο. Όταν έφτασε ο παχής Μάρτιο, τον πίεσα στο στήθος μου μέχρι που το κρύο διαπέρασε το χαρτί. Περίμενα μέχρι να πάει στο γραφείο του. Χτύπησε την πόρτα και μπήκα. Κοίταξε πρώτα πάνω, με σφιγμένα σαγόνια. Του έτεινα το φάκελο. Κύριε, είπα. Τον άνοιξε με ένα χαρτοκόπτη και διάβασε την πρώτη γραμμή. Είμαστε στην ευχάριστη θέση να προσφέρουμε. Σταμάτησε διπλωμένο. Το χαρτί γλίστρησε πίσω. Λοιπόν, μιλά σοβαρά είπε, χωρίς να είναι ερώτηση. Έγνεψα. Γύρισε στο βιβλίο του. Θα το συζητήσουμε αργότερα. Δεν το κάναμε. Τη νύχτα της αποφοίτησης. Δεν ήρθε στο πάρτι στην αυλή που η μητέρα μου είχε στολίσει με λευκά φώτα και λεμονάδα.
Οι φίλοι με ρώτησαν αν φοβόμουν. Ναι και όχι, απάντησα. Ναι, για το νερό. Όχι, για την επιλογή. Γύρω στις 9, ένα γνωστό σεντάν πέρασε και συνέχισε. Ένιωσα σαν να με χαιρέτησαν και να με απέρριψαν ταυτόχρονα. Το πρωί που έφυγα για το καλοκαίρι των νεοσυλλέκτων, η μητέρα μου έβαλε 3 φακέλους στην τσάντα μου. Άνοιξε τους όταν νιώθεις μοναξιά, όταν πονάς, όταν ξεχνάς ποιος είσαι. Με αγκάλιασε σφιχτά στο σταθμό των λεωφορείων. Μετά έκανε ένα βήμα πίσω για να με επιθεωρήσει, όπως πριν το σχολείο. «Στάσου ίσια», είπε, και γελάσαμε και οι δύο. Ο πατέρας μου είχε ραντεβού για να αλλάξει τα λάστιχα. Στο λεωφορείο, ένα αγόρι με κούρεμα μπασκάτ με ρώτησε αν ήμουν νευρικός. «Τα νεύρα είναι ένας πηξίδας», του απάντησα. «Απλά πρέπει να τα διαβάζει σωστά». Από το παράθυρο, η πόλη γλιστρούσε το κατάστημα σιδηρικών, το εστιατόριο με τις λεμονόπιτες, τη σημαία του δικαστηρίου που ήταν λίγο μεγάλη για τον ιστό. Καθώς τα χιλιόμετρα πυκνώναν και ο αέρας γινόταν πιο αλμυρός, πίεσα το μέτωπό μου στο τζάμι και άφησα το κρύο να ηρεμήσει τα μάγουλά μου. Δεν τρέχαμε μακριά από αυτόν. Τρέχαμε προς το μόνο επιχείρημα που είχε νόημα, να το κερδίσουμε. Η επεξεργασία μύριζε σαν κομμένο γρασίδι και χλώριο, μετά αλάτι και λάδι όπλων. Οι μηχανές κουρέματος έσπαγαν. Τα clipboards εμφανίζονταν και εξαφανίζονταν. Επώνυμο, ύψος, κίνηση. Εκείνο το βράδυ, ξάπλωσα σε ένα στενό ράφι και απήγγειλα τις γενικές διαταγές για να μην μετράω τα χιλιόμετρα μέχρι το σπίτι. Σκέφτηκα το λινέλαιο της κουζίνας και τα χέρια του πατέρα μου να μου ισιώνουν τους ώμους. Μου είχε μάθει να στέκομαι ίσια. Απλά δεν φανταζόταν ότι θα το έκανα ενώ τον κοίταζα. Μέχρι το σφύριγμα, είχα απομνημονεύσει τον αριθμό που ήταν τυπωμένο στο κρεβάτι πάνω από μένα. Το ψιθύρισα σαν προσευχή και έκλεισα τα μάτια μου. Δεν ήξερα ακόμα τι θα πετούσαν οι ομάδες, τι ονόματα θα προσπαθούσαν να μου δώσουν ή ποια θα κρατούσα. Το μόνο που ήξερα ήταν ότι αυτή η σιωπή είχε μιλήσει αρκετά. Ήταν η σειρά μου. Η Αναπάπολης δεν σε αγαπούσε. Σε δοκίμαζε. Οι πλεβέιερ σε ξύριζαν μέχρι να μείνεις αυτό που θα άντεχε υποπίεση. Έμαθα γρήγορα ότι το μυστικό δεν ήταν να φωνάζω πιο δυνατά. Ήταν να είμαι ακριβής. Στην αυλή πριν την Ανατολή, με την αναπνοή μου να σχηματίζει μικρές ομίχλες στον αέρα του Τσέσαπικ, έτρεξα μέχρι που καίει το στήθος μου και τα πόδια μου σταθεροποιηθούν σε μετρονόμους. Έμαθα να διπλώνω την εξάντληση σε μια τσέπη και να συνεχίζω να κινούμαι. Η Ακαδημία μου έδωσε αυτό που ο πατέρας μου δεν είχε ποτέ, έναν τρόπο να αξιολογώ τον εαυτό μου χωρίς αυτόν. Εντάχθηκα στο ναυτικό με ένα πρόσωπο που φαινόταν ακόμα πολύ νεανικό για τη στολή που φορούσα και με διαταγές που θα με έβαζαν κοντά στα όρια όπου οι χάρτες θολώνουν. Την πρώτη φορά που πάτησα το πόδι μου στο Κορανόντοου, ένιωσα τον άνεμο του ειρηνικού να με σπρώχνει αρκετά δυνατά ώστε να χάσω την ισορροπία μου. Άμμος παντού, στα μποτάκια, στα δόντια, κάτω από γλώσσα. Άντρες περπατούσαν βαριά με κορμούς στους ώμους τους. Ομάδες που κινούνταν σαν ένας οργανισμός, οι εργάτες γλιστρούσαν από το θαλασσινό νερό και τον υδρότα. Δεν ήμουν εκεί για να γίνω πεζοναύτης. Αυτή η διαδρομή δεν ήταν ανοιχτή για μένα. Και δεν με ενδιέφερε να διαφωνήσω με μια πόρτα που δεν άνοιγε. Ήμουν εκεί επειδή μια ομάδα εργασίας χρειαζόταν έναν αξιωματικό επιχειρήσεων και πληροφοριών που να μπορεί να σκέφτεται γρήγορα, να γράφει με σαφήνεια και να έχει βάρος χωρίς να το διαφημίζει. Δεν χρειάζεται να είσαι πιο φωνακλά στο δωμάτιο, όταν είσαι αυτός που αποφασίζει σιωπηλά, αποφασίζεις ποιο δωμάτιο θα σπάσουν όλοι. Με φώναζαν, κυρία. Στην αρχή, σαν ερωτηματικό. Έμαθα να αναπαντώ με χρονοδιαγράμματα, επικοινωνίες, σχέδια, logistics που έφταναν στην ώρα τους και ενημερώσεις τόσο ακριβείς που ακόμα και ο αρχηγός με το μόνιμα κατσοφιασμένος σταμάτησε να χτυπάει το στυλό του. Έτρεχα μαζί τους όταν μπορούσα, κολυμπούσα σε κρύο νερά, γιατί ο σεβασμός θέλει να σε βλέπει να τρέμεις και να μένεις ούτως ή άλλως. Πυροβολούσα μέχρι που το πάτημα της σκανδάλης έμοιαζε με σκέψη. Δεν προσπάθησα να γίνω μία από αυτούς. Έμαθα να είμαι αυτή που δεν μπορούσαν να αγνοήσουν. Σε ένα πεδίο εκπαίδευσης έξω από ένα νησιού, η ζέστη της ερήμου ξεθόριαζε τα χρώματα από τα πάντα. Κάνουμε ασκήσεις σκοποβολής κάτω από έναν ήλιο που δεν ανοιγοκλίνει τα μάτια του. Και πάλι ο εκπαιδευτής φώναξε και οι ομάδες κινήθηκαν με την οικονομία των ανδρών που έχουν αιμορραγήσει για το δικαίωμα να πάνε δεύτερη φύση. Παρατήρησα τις γωνίες, παρακολούθησα που πήγαιναν τα μάτια όταν αυξανόταν το άγχος, έγραψα σημειώσεις σε ένα σημειωματάριο σκληρό από το αλάτι στις γραφές. Τα βράδια καθόμουν στο port bagage με έναν χάρτη στα γόνατά μου, ενώ ο άνεμος προσπαθούσε να τον αρπάξει. Ένας αρχηγός ονόματι Χίγιο Ταλάμδα έσκυψε μια φορά, αληθορίζοντας τον τρόπο με τον οποίο είχα σχεδιάσει αλληλεπικαλυπτόμενα τόξα γύρω από ένα στοχευόμενο σημείο. «Σου αρέσουν οι ιστόοι», είπε. «Οι ιστόοι πιάνουν ομικρόν με τόνο, τι τρέχει?» Δεν απάντησα. Δεν χρειαζόταν. Την πρώτη φορά που προχωρήσαμε, ο αέρας μύριζε ντίζελ και σκόνη. Η νύχτα ζούσε στις γωνίες, ακόμα το μεσημέρι.
Δουλεύαμε σε ένα δανεισμένο δωμάτιο με ένα τρεμοπαίγνιο φως και ένα τραπέζι που γέρναγε προς τη μία πλευρά. Τα ραδιόφωνα έκαναν θόρυβο σαν γέροι που καθαρίζουν το λαιμό τους. Έμαθα τη μουσική του στατικού καλέσματος στο σημάδια, το ρυθμό των φωνών που απέχουν χιλιόμετρα μεταξύ τους. Έμαθα να κινούμε σαν να μοιράζονταν την ίδια σπονδυλική στήλη. Η δουλειά μου ήταν να χτίσω το σκελετό, να συγχρονίσω τις απρόβλεπτες καταστάσεις που εξηγούσαν τους ανθρώπινους τρόπους με τους οποίους τα σχέδια πάνε στραβά. Υπήρχε ένας κατασκευαστής βομβών που κατέστρεφε ζωές σε μια πόλη που ξέχασε τον ποταμό της μέχρι που πνίγηκε από αυτόν. Χαρτογραφήσαμε τις συνήθειές του, που έτρωγε, ποιος του άναβε τα τσιγάρα, ποια πόρτα προτιμούσε όταν ήθελε να εξαφανιστεί. Περιμέναμε μέχρι την Τρίτη, επειδή ο πολιτής της Τρίτης χρειαζόταν περισσότερο χρόνο για να μετρήσει τα ρέστα. Η ομάδα ετοιμάστηκε στο σκοτάδι, γρήγορες εγγράφες, ψιθυρίζοντας. Στεκόμουν με τον ασύρματο και τις πληροφορίες και το σχέδιο απλωμένο σαν βωμός πάνω στο τραπέζι. Όταν το πρώτο φορτηγό κολλήθηκε 2 τετράγωνα νωρίτερα από μικρομετών ότι είχαμε προβάρει, δεν πάγωσα. Μεταβήκαμε στη διαδρομή C που ονομάζεται Εκκλησία, επειδή πέρασε τα 3 και προχωρήσαμε το χρονοδιάγραμμα 5 λεπτά μπροστά. Θα έπρεπε να είχε καταρρεύσει. Δεν συνέβη. Βγήκε από πίσω όπως είχε προβλεφθεί, στρίψε αριστερά όπως είχε προβλεφθεί, έφτασε στο τηλέφωνο που χρησιμοποιούσε πάντα και βρήκε τον πύργο του να κοιμάται. Δίστασε για μισή ανάσα. Αυτό ήταν αρκετό. Χωρίς πυροβολισμοί, καμία φωτιά. Χέρια πίσω από το κεφάλι, μετά δεματικά, μετά η ησυχία. Πίσω στο δωμάτιο, ο αέρας μύριζε αδρεναλίνη και παλιό καφέ. Ο Χίγιο Ταλάμδα έβγαλε τα γάντια και κοίταξε τον ιστό που είχα σχεδιάσει. «Εσύ το έφτιαξες αυτό», είπε. Και δεν είδε ποτέ το μετάξι. Οι νεότεροι γέλασαν με την ατάκα. Κάποιος σχεδίασε μια ράχνη στη γωνία του χάρτη με ένα σόρπι, χοντρά πόδια και μια κόκκινη κλεψίδρα που έσταζε. Το αστείο έμεινε. Το όπως και το όνομα. Το Black Window δεν είχε να κάνει με τον αριθμό των θυμάτων. Είχε να κάνει με το τι έβαζες και τι αισθάνεσαι. Πως αλλάζει η ατμόσφαιρα όταν ανοίγει η λάθος πόρτα. Πως μια φωνή στο δίκτυο ανεβαίνει μισό τόνο όταν ένα σχέδιο χτυπάει σε τοίχο. Μετά από λίγο, οι τύποι που δεν χαμογελούσαν ποτέ στις φωτογραφίες άρχισαν να χτυπούν 2 φορές με τις αρθρώσεις των δακτύλων τους στο τραπέζι μου πριν βγουν έξω. Προληπτικότητα, σεβασμός, και τα δύο. Δεν ήταν όλες οι νύχτες ευνοϊκές. Μια φορά στην ακτή, όπου το νερό έχει διαφορετικό όνομα, αλλά την ίδια γεύση αλατιού, το σχέδιο κατέρευσε. Ένα φορτηγό έσκασε ένα λάστιχο σε χαλίκι που είχαμε ελέγξει 2 φορές. Ένα το φως έσβησε στο κράνος, τη χειρότερη γωνία. Ένα σκύλος που δεν είχαμε υπολογίσει βρήκε το θάρρος του τη λάθος στιγμή. Άκουσα την αλλαγή στην αναπνοή. Κράτα 2. Είπα 3 παράθυρα αντί για πόρτα. 4. Τώρα είναι η σειρά σου. Ακουγόταν ήρεμο επειδή έπρεπε να είναι, όχι επειδή ήμουν. Αργότερα μόνος μου, τα χέρια μου έτρεμαν τόσο πολύ που έπρεπε να καθίσω πάνω τους. Οι άντρες επέστρεψαν με αυτό που πήγαμε να πάρουμε και όλα τα δάχτυλά τους. Το ονόμασα Νίκη. Η αρχηγός το ονόμασε Απόδειξη. Ακούει τον ιστό που είπε σε ένα καινούριο παιδί που ακόμα με φώναζε κυρία πολύ δυνατά. Ακούει το βουητό του. Η λέξη ταξίδευε όπως ταξιδεύει στις πτήσεις και στις τραπεζαρίες πάνω από κακό καφέ σε δωμάτια όπου μπότες παρατάσσονται στο κατόφλι. Δεν ήμουν θρύλος. Ήμουν μια φήμη που επέζησε της επιθεώρησης. Οι ομάδες εναλλάσσονταν. Εγώ εναλλάσσομαι με μερικούς από αυτούς στο Μπαχρέιν. Η ζέστη ήταν προσωπική. Στο κέρατο, ο άνεμος μετέφερε άμμο που έβρισκε τα μέρη σου και έστεινε κατασκήνωση. Έμαθα την ειλικρίνεια των επιστολών προς το σπίτι που γράφονταν στο πίσω μέρος των μανιφέστων. Τον τρόπο που οι καλοί άντρες λένε αστεία πριν την απογείωση, γιατί το γέλιο λιπαίνει τις μηχανές που το λαχταρούν. Όταν φεύγοντας, πήγα μια φορά στο σπίτι και βρήκα τον πατέρα μου στη βεράντα να καθαρίζει ένα τουφέκι που δεν το χρειαζόταν. Με ρώτησε για τον καιρό. Με ρώτησε αν άλλαξα το λάδι στο αυτοκίνητό μου. Δεν με ρώτησε τι έκανα. Δεν του είπα για τη νύχτα που σβήσαμε τα φώτα σε 3 τετράγωνα ταυτόχρονα και περπατήσαμε στην πόλη σαν να είχε επιστρέψει σε ένα καλύτερο φεγγάρι. Δεν του είπα για το παιδί που μου έδωσε ένα διπλωμένο σημείωμα σε ένα σημείο ελέγχου που έλεγε σε προσεκτικό αγγλικό: «Παρακαλώ, πάρτε του θορυβώδης ανδρών μακριά». Δεν του είπα ότι έκλαψα σε μια σκάλα όπου με έκρυβε η σκόνη και μετά επέστρεψα στο δωμάτιο γιατί το κλάμα είναι το αντίθετο του θάρρους. Είναι συγγενές. Στο Κορανόντο ξανά, ανάμεσα τις εναλλαγές, ξαναέγραψα τις λίστες ελέγχου μέχρι να ταιριάζουν με τον τρόπο που οι μέρες μας πραγματικά έσπασαν τον εξοπλισμό που χαλάει στη βροχή τις μπαταρίες που ψεύδονται για τη ζωή. Πώς να μετρήσεις αντίστροφα έναν άντρα που τα μάτια του κοιτάζουν κάπου από όπου δεν μπορεί να επιστρέψει. Πρόσθεσα μια γραμμή σε κάθε σχέδιο που παρακολουθεί τον παρατηρητή. Η παλιά φρουρά γκρίνιαζε μέχρι που τα μετρήσιμα στοιχεία έγιναν σαφή. Λιγότεροι τραυματισμοί, λιγότερες παραλίγο αποτυχίες, περισσότερες νύχτες όπου το χειρότερο πράγμα που φέρναμε στο σπίτι ήταν άμμος.
Το παρατσούκλι με ακολουθούσε σαν σκιά το μεσημέρι, σύντομο, αδιαμφισβήτητο. Ποτέ δεν το χρησιμοποίησα. Άλλοι το έκαναν. Μια φορά ένας επισκέπτης διοικητής μου έσφιξε το χέρι και είπε, μισοχαμογελώντας, «Ώστε εσύ είσαι η αράχνη», εγώ απάντησα, «Σχεδιάζω χάρτες». Γέλασε και τους άντρες να αισθάνονται ασφαλείς μέσα σε αυτούς. Ήταν το ωραιότερο πράγμα που μου είπε ποτέ κανείς στο αστέρι. Υπήρξαν απώλειες, μερικές που μπορείς να εξηγήσεις αναφορές, άλλες που τις κρύβεις σε μια γωνιά του εαυτού σου που κανείς άλλος δεν μπορεί να αγγίξει. Ένας καλός άνθρωπος σιώπησε μια άνοιξη και δεν ξαναγύρισε. Κάθισε με το αρχείο του μέχρι που τα γράμματα θόλωσαν. Αφού επέμεινε σε μηνιαίες επισκέψεις που δεν είχαν να κάνουν με τις κάμψεις, αρχίσαμε να ρωτάμε ο ένας τον άλλον πώς ήταν η ατμόσφαιρα μέσα, όχι μόνο έξω. Ένας αρχηγός το χαρακτήρισε απαλό. Μετά σταμάτησε να το χαρακτηρίζει με οποιονδήποτε τρόπο, αφού έσωσε ένα παιδί που δεν είχε μάθει ακόμα να λέει ότι πνίγεται. Όταν η φήμη πήρε μορφή, ο πατέρας μου δεν είχε ακούσει τίποτα. Ζούσε 2 πολιτείες μακριά και 20 χρόνια πίσω. Η πόλη τον αγαπούσε ακόμα. Το εστιατόριο ήξερε ακόμα τον καφέ του. Αν κάποιος έλεγε το όνομά μου, άλλαζε θέμα και μιλούσε για τον καιρό ή τους φόρους. Σε δωμάτια μακριά από αυτόν, οι άντρες άρχισαν να λένε ιστορίες που ξεκινούσαν, ήταν εκεί, και τελείωναν, και βγήκαμε έξω. Δεν χρειαζόμουν παρέλαση. Χρειαζόμουν τα σχέδια μου να πραγματοποιηθούν. Τη νύχτα που ένας νεαρός θα με αναγνώριζε μια μέρα σε μια γεμάτη αίθουσα και θα έχανε την ανάσα του, ήταν ο καινούριος σε ένα πακέτο 2 οχημάτων που θα έπρεπε να είχε πάει στραβά, αλλά δεν πήγε. Μετά, θα ερχόταν στο τραπέζι όπου κοιμόταν το ραδιόφωνο και είπε: «Μιλήστε χαμηλά». «Κυρία μου, το είδατε αυτό να έρχεται?» Εγώ είπα: «Είδα τι θα μπορούσε να γίνει». Εκείνος κούνησε το κεφάλι σαν άνθρωπος που μόλις έμαθε ότι υπάρχουν διαφορετικά είδη όρασης. Αυτό μου έμαθαν οι ομάδες. Ότι η ικανότητα και η ταπεινότητα μπορούν να συνυπάρχουν στο ίδιο στήθος, ότι μπορείς να είσαι αόρατος και απαραίτητος ταυτόχρονα. Έμαθα την τέχνη του να είσαι εκεί όπου υπάρχει το σχέδιο και όχι αναγνώριση. Εργασία φάντασμα. Εργασία που αφήνει ένα δωμάτιο πιο καθαρό από μικρομετόνο, τι το βρήκε. Εργασία που επιτρέπει σε άλλους να γίνουν η ιστορία, ώστε όλοι να πάνε σπίτι. Με αποκαλούσαν μαύρη χήρα. Εγώ το αποκαλούσα να κάνω τη δουλειά μου. Μερικές νύχτες η ησυχία βρυχόταν πιο δυνατά από τους ρότορες. Εκεί έξω, η σιωπή σήμαινε κάλυψη, ηχητική πειθαρχία, ραδιόφωνα που σιγούσαν σε ένα ψήθυρο. Στο σπίτι, ήταν τιμωρία προσαρμοσμένη στο είδος που ο πατέρας μου μπορούσε να αντέξει για χρόνια χωρίς να φθαρεί. Γέμιζε τα δωμάτια που δεν μοιραζόμασταν πια και διέρεε κάτω από τα κατόφλια κάθε συζήτηση που δεν κάναμε. Μετά την πρώτη αποστολή μου, του έγραψα σε ένα χαρτί. Του είπα ότι το νερό ήταν πιο κρύο από μικρομετόνο, τι φαίνεται στις αφίσες, ότι οι καλοί άντρες μαθαίνουν να γελάμε πριν από τις κακές νύχτες. Ότι η δουλειά μου είχε σημασία ακόμα και όταν κανείς δεν την αναρτούσε σε πίνακα. Έβαλα μια φωτογραφία μου στην αποβάθρα, με το ένα χέρι σε μια θήκη πέλικαν, το αλάτι να λευκαίνει την αλυσίδα. Υπέγραψα με αγάπη και τη διεύθυνση του αποστολέα. Το γράμμα επέστρεψε κλειστό. Η μαμά κράτησε τη γραμμή μόνη της. Τα βράδια της Κυριακής, τηλεφωνούσε και έκανε μικρές ερωτήσεις που άφηναν ένα μεγάλη ζωή να περάσει. «Κοιμάσαι, έχεις κάτι πράσινο στο πιάτο σου, βρήκες εκκλησία?» Ποτέ δεν ρώτησε για επιχειρήσεις. «Είμαι καλά», ήταν μια διάλεκτος που μιλούσαμε και οι δύο. Όταν κλείναμε το τηλέφωνο, στεκόμουν και αναπνέω. Του έστειλα μια φωτογραφία την ημέρα που πήρα τον υπολογαγό. Τα μπαρ κάτω από φθορισμού φώτα δεν μοιάζουν ποτέ με αυτά στις ταινίες. Πολύ χλωμές, πολύ ειλικρινής. Έγραψα: «Μου έμαθες να στέκομαι ίσια. Βοηθάει». Ένα μήνα αργότερα, η ίδια φωτογραφία επέστρεψε σε ένα καινούριο φάκελο, με μια τσακίση στη μέση. Χωρίς σημείωμα. Η ασθένεια μπήκε αθόρυβα. Βιοψία. Η μαμά το είπε σαν να το προφέρει σε διαγωνισμό ορθογραφίας. Ο πατέρας μου με ενημέρωσε με email με 2 προτάσεις σωστά διατυπωμένες. Τηλεφώνησα από μια σκάλα στο Μπαχρέιν, όπου η ζέστη κρεμόταν σαν βρεγμένο πουκάμισο. Η μαμά μου είπε να μην έρθω ακόμα. «Κάνε τη δουλειά σου», είπε. «Εγώ θα κάνω τη δική μου». Όταν τηλεφώνησαν από το νοσοκομείο, ήμουν ήδη στο αεροπλάνο. Ο Χίγιο Ταλάμδα με είδε από την άλλη πλευρά του διαδρόμου και δεν ρώτησε. Η νοσοκόμα μίλησε απαλά. Τα χέρια της μαμάς ήταν διαφανή. Το μπλε έγινε ξαφνικά ένα χρώμα που προκαλούσε φόβο. Ο πατέρας μου στέκοντας στο παράθυρο, με σταυρωμένα χέρια. Κούνησε το κεφάλι όταν μπήκα και επέστρεψε να φυλάει το πάρκινγκ. Τις διάβασα επειδή οι λέξεις ήταν το πρώτο σπίτι που χτίσαμε μαζί. Φρόστ, μετά Μέρι Όλιβερ, και ο μικρομετόνο τι άλλο είχε να προσφέρει η βιβλιοθήκη των επισκεπτών. Έμπαινε και έβγαινε από το κόμμα σαν παλήρια. Όταν ξυπνούσε καθαρή, έβαλε 2 δάχτυλα στο μανίκι μου και ψιθύρισε. «Συνέχισε να πετάς».
Όχι μακριά, απλά ψηλά. Πέθανε πριν την Ανατολή. Το δωμάτιο άλλαξε. Στην κηδεία, μίλησα δεύτερος γιατί αυτός μίλησε πρώτος. Το κράτησα απλό το αυτοκίνητό της που μύριζε λεμόνια το χειμώνα. Ο τρόπος που βαθμολογούσε με μολύβι και всπλαχνία, πως μπορούσε να ονομάσει 5 πουλιά από τη σιλουέτα τους. Όταν κοίταξα κάτω, ο πατέρας μου σειραφούσε το πρόγραμμα επανειλημμένα, σαν το χαρτί να μπορούσε να γίνει πανοπλία με την επανάληψη. Δεν κοίταξε ποτέ πίσω. Πίσω στη βάση, πρόσθεσε ένα κουτάκι σε κάθε λίστα ελέγχου πριν από την αποστολή. Ποιος θα καλέσει στο σπίτι αν κάτι πάει στραβά, γράφαμε ονόματα και κουβαλούσαμε αριθμούς αμφιλαχτά. Ο Χίγιο Λάμδα άρχισε να αφήνει καφέ στο γραφείο μου χωρίς να λέει τίποτα. Η ομάδα χτυπούσε 2 φορές το τραπέζι πριν από τις ενημερώσεις. Έχουμε συνήθεια να ρωτάμε, πώς είναι ο αέρας σου, εννοώντας εσωτερικά, όχι εξωτερικά. Ένας παλιός αρχηγός το χαρακτήρισε απαλό, αλλά σταμάτησε μετά έσωσε ένα νεαρό. Προσπάθησα να τηλεφωνήσω στον πατέρα μου αργά ένα βράδυ, όταν τα χιλιόμετρα γίνονταν πιο γενναία. Απάντησε στο δεύτερο κουδούνισμα και είπε: «Γεια». Το ρώτησα για τις υδροροές και τον καιρό και για το σφενδάμι του γείτονα που κρεμόταν επικίνδυνα για χρόνια. Κατέβηκε, είπε. Κατέστρεψε το φράχτη. Είπα ότι λυπάμαι. Είπε, έλεγξε τα λάστιχα πριν το χειμώνα. Και κλείσαμε το τηλέφωνο σαν να είχαμε συντονιστεί για μια παράδοση. Οι προαγωγές έρχονταν όπως οι εποχές, αναπόφευκτες, αλλά πάντα εκπληκτικές. Μια φήμη για το ψευδόνυμό μου διέρευσε στα δωμάτια όπου έτρωγα. Ποτέ δεν ρώτησε. Στα γενέθλιά του, του έστειλε ένα βιβλίο για τα εθνικά πάρκα, γιατί όταν ήμουν 7 χρονών, με σήκωσε και μου έδειξε ένα γλυπτό αρκούδα και είπε: «Αυτή είναι η πραγματική χώρα». Μέσα, έγραψα: «Μπορούμε να πάμε να δούμε ένα μαζί». Μου έστειλε μια ευχαριστήρια κάρτα με το όνομά του τυπωμένο κάτω από το κλείσιμο, σαν υπογράφει παραγγελίες. Υπάρχει μια κούραση που δεν προέρχεται από τα χιλιόμετρα. Προέρχεται από την πρόβα απαντήσεων σε ερωτήσεις που ξέρεις ότι δεν θα σου κάνουν. Έμαθα να κρατάω το τηλέφωνο με την οθόνη προς τα κάτω και το κουδούνι απενεργοποιημένο. Έμαθα να κρατάω μια αλήθεια χωρίς να τη χαιρετίζει κανείς. Οι ομάδες χτυπούσαν όταν είχε σημασία. Η πόρτα του πατέρα μου άνοιγε μόνο για τον καιρό. Μια κοινή φίλη από την εκκλησία τους έσπασε τελικά το αδιέξοδο. Έγραψε με κυκλική γραφή: «Κρατάει τη φωτογραφία σου στο γραφείο του». Δεν μιλάει γι' αυτό. Διάβασα τη φράση μέχρι που έχασε το νόημά της. Η φροντίδα μπορεί να μοιάζει με επιμέλεια. Όταν το ναυτικό μου απένει με ένα μετάλλιο για κάτι που ανήκε σε μια ντουζίνα χέρια, του έστειλα το πρόγραμμα με κεφαλαία γράμματα, όπως του άρεσαν οι διευθύνσεις. Καμία απάντηση. Ένα μήνα αργότερα ήρθε ένας διαφορετικός φάκελος. Σε κάνουν σύμβολο, με τη μικρή, ακριβή γραφή του. 5 λέξεις που έμοιαζαν με μια πόρτα που έκλεινε. Οι ετικέτες είναι τακτοποιημένες μέχρι να ζήσεις κάτω από αυτές. Ένα σύμβολο δεν κάθεται με έναν θλιμμένο αρχηγό στις 3 ακριβώς. Ένα σύμβολο δεν απομνημονεύει τις οικογένειες. Συνέχισα να εμφανίζομαι με ένα ξυσμένο μολύβι και έναν ανοιχτό χάρτη, ακούγοντας το βουητό στις γραμμές. Σταμάτησα να το χρειάζομαι για να το ακούσω. Έγραψα για τελευταία φορά πριν από τη νύχτα στην αίθουσα. Έρχομαι στην πόλη για μια συνάντηση, είπα. Υπάρχει μια θέση αν τη θέλεις. Δεν απάντησε. Η πρόσκληση ήταν σαν να βάζεις ένα ποτήρι νερό δίπλα σε έναν άντρα που κοιμάται και να φεύγεις χωρίς να περιμένεις να το βρεις άδειο ή γεμάτο, απλά να μην θέλεις να ξυπνήσει διψασμένος. Η σιωπή μου έμαθε ένα παράδοξο που οι ομάδες είχαν μόνο υπονοήσει. Μπορείς να αγαπάς κάποιον που δεν αφήνεις να σε καθοδηγήσει. Μπορείς να σέβεσαι τα κομμάτια που σε έφτιαξαν χωρίς να ζεις κάτω από τη στέγη τους. Σταμάτησα να χτυπάω μια πόρτα που άνοιγε μόνο για ρεύματα. Έβαλα το μάνταλο στην πλευρά μου. Περίμενα τη δουλειά. Ποτέ δεν σε κάνει να περιμένεις πολύ. Την πρώτη φορά που συνειδητοποίησα ότι οι ομάδες ήταν η οικογένειά μου. Ήμασταν βουτυγμένοι μέχρι τους αστραγάλους σε γκρίζο νερό κάτω από έναν ουρανό στο χρώμα του ξυσμένου μετάλλου. Μια καταιγίδα είχε φέρει στραβό άνεμο που έσπρωχνε το κανάλι πλαγίως, τα ραδιόφωνα γουργούριζαν από το αλάτι. Ήμασταν έτοιμοι να ρίξουμε ένα μικρό πακέτο για μια επιχείρηση διάσωσης που δεν θα έβγαινε ποτέ στις εφημερίδες. Τίποτα κινηματογραφικό, χωρίς ηρωικές λήψεις, χωρίς συγκινητική μουσική, μόνο άντρες που έλεγχαν οι μάντες με δάχτυλα που ήξεραν να μετρούν τις απογοητεύσεις, και εγώ σε ένα πτυσσόμενο τραπέζι με ένα μολύβι και ένα σχέδιο που μπορούσα να εκτελέσω στον ύπνο μου. Ο Γίντο Χιλ είπε ότι ποτέ δεν με αποκαλούσε κυρία όταν ήμασταν μόνοι μας. Θέλεις μια δεύτερη γνώμη? Θέλω την αμφιβολία σου, είπα, σπρώχνοντάς του το χαρτόνι. Αν αντέξει σε αυτό, αντέχει. Κοίταξε, γρίλησε, και μετά χτύπησε ένα κουτί που είχα σχεδιάσει στη γωνία. Βάλε το ήπιο λάθος εδώ. Πάντα βάζεις το ήπιο λάθος εκεί που μπορείς να το δεις, είπα. Σε γλιτώνει από τη σκληρή αποτυχία.
Κούνησε το κεφάλι, ικανοποιημένος όπως κουνάνε το κεφάλι οι μεγαλύτεροι αδελφοί, όταν ο μικρότερος τελικά σηκώνει αυτό που δεν μπορούσε το περασμένο καλοκαίρι. Προχωρήσαμε. Η επιχείρηση έσκυψε μια φορά και μετά συμπεριφέρθηκε κανονικά. Όχι επειδή η τύχη έγινε γενναιόδορη, αλλά επειδή είχαμε κάνει πρόβες της κάμψης. Πίσω στην αποβάθρα, βουτυγμένο στη σιωπή, ένας νεαρός φώκε που παρακολουθούσε ένα καλό παιδί με τη συνήθεια να στοχεύει το σαγόνι του στο πάτωμα, σταμάτησε δίπλα στο τραπέζι μου. «Ήξερες ότι η δεύτερη Αγγλία πέθαινε», είπε. Το ήξερα. Θα μπορούσα να απαντήσω με το μόνο τρόπο γνώση που κρατάει τους ανθρώπους, το σκέφτηκε και μετά είπε σχεδόν ντροπαλά. Ευχαριστώ που έφτιαξες ένα σχέδιο στο οποίο μπορούσα να χωρέσω. Ήταν το καλύτερο κομπλιμέντο που μου είχαν κάνει ποτέ. Άντρες που εμπιστεύονταν τους χάρτες περισσότερο από τις ομιλίες είχαν αποφασίσει ότι ο δικός μου μπορούσε να τους μεταφέρει. Έτσι χτίζεται μια οικογένεια στον κόσμο μας. Μια νύχτα απόδειξης κάθε φορά. Μεταξύ των εναλλαγών, συνέχιζα να ξαναγράφω τα ενότητες εκπαίδευσης με τον τρόπο που ενημερώνεις μια διαθήκη. Όχι επειδή είσαι ανυπόμονος να τη χρησιμοποιήσεις, αλλά επειδή αγαπάς αυτό που προστατεύει. Προσθέσαμε εμβολιασμό κατά του στρες που δεν είχε να κάνει με το σπάσιμο των σωμάτων. Είχε να κάνει με το να διδάξει στο μυαλό να αναγνωρίζει τη δική του κατάσταση. Έγραψα μια λίστα ελέγχου με τίτλο «Τι να κάνεις μετά». Όχι την ώρα μετά την επαφή, αλλά την εβδομάδα μετά την αποχώρηση της αδρεναλίνης και την άφιξη της σιωπής. Το δοκιμάσαμε με 3 λόγα. Οι παρολίγων συγκρούσεις μειώθηκαν. Οι δυσάρεστες εκπλήξεις μειώθηκαν. Η παλιά φρουρά μας πείραζε και μετά άρχισε να χρησιμοποιεί τα έντυπα όταν δεν τους έβλεπε κανείς. Ο τόρες της εκκλησίας Γίντοου το ονόμασε μισό αστείο, μισό ευγνώμονα. Όλοι βγαίνουν με τα παπούτσια τους. Δημιουργήσαμε τελετουργίες που φαίνονται μικρές, χτυπάμε 2 φορές το τραπέζι πριν απογειωθούμε. Ρωτάμε πώς είναι ο αέρας στην ουρά για το φαγητό και περιμένουμε την απάντηση. Βάζουμε τους καινούριους να ενημερώνουν για τα βαρετά μέρη, ώστε να μάθουν ότι η πλήξη σε κρατάει ζωντανό. Όταν ο γάμος ενός αρχηγού έσπασε, του βρήκαμε έναν σύμβουλο που ήξερε πώς να κάθεται με άντρες που αντάλλαξαν τον ύπνο με την ασφάλεια. Όταν η μητέρα ενός παιδιού αρρώστησε, η δημιουργία προσποιήθηκε ότι ήταν θέμα logistics και κανόνισε τις πτήσεις. Ένα απόγευμα στο κλουβί, παρακολούθησα μια ομάδα υποψηφίων να κάνουν έναν κόμπο. Προσποιούνταν ότι δεν τους έπνιγε. Ο ιδρώτας μετέτρεψε τα πουκάμισά του σε χάρτες. Ένας εκπαιδευτής φώναξε. Παρεμβλήθηκα μόνο για να κάνω μια ερώτηση. Ποιο είναι το σχέδιό σας όταν το σχέδιο είναι λάθος? Αρχικά με κοίταξαν άναυδοι, μετά μίλησε ένας. Ψάχνουμε το μοτίβο κάτω από το μοτίβο. Χαμογέλασα. Αυτή είναι μια δεξιότητα ζωής, όχι μόνο μια επαγγελματική δεξιότητα. Κρατήστε την κρατήστε. Η φήμη είναι ένας αργός ποταμός. Την παρατηρείτε μόνο όταν έχει χαράξει το. Διευθυντές από την άλλη πλευρά του σπιτιού, υπεύθυνοι logistics, ακόμη και ένας λιμενεργάτης με χέρια τόσο σταθερά που θα μπορούσαν να ράψουν ένα κολυμπρί, άρχισαν να περνάνε από το μικρό μου δωμάτιο με ερωτήσεις. Εκτύπωσα λιγότερες γυαλιστερές διαφάνειες και περισσότερες λίστες ελέγχου. Έμαθα να μεταφράζω μεταξύ των ανδρών που έφτιαχναν πόρτες και των ανδρών που τις κλωτσούσαν. Το ψευδόνυμο, το οποίο ακόμα δεν χρησιμοποιώ για τον εαυτό μου, ταξίδεψε σε μια ταχυδρομική κάρτα χωρίς διεύθυνση αποστολέα. Ένας επισκέπτης καπετάνιος με παρουσίασε σε μια ενημέρωση ως αυτόν που ακούει το βουητό του ιστού. Αντιστάθηκα στην παρόρμηση να γυρίσω τα μάτια μου. Δεν ήταν βουητό αυτό που άκουγα. Ήταν οι άντρες. Οι παύσεις τους, τα αστεία τους που ήταν πολύ δυνατά, ο τρόπος που τα χέρια τους έψαχναν τον ημάντα όταν οι σκέψεις τους ήταν στο σπίτι, σε δωμάτια που φοβόντουσαν. Μαθαίνεις να ακούς τι λέει το σώμα όταν το στόμα απασχολημένο αλλού. Ένα χειμώνα, ο ωκεανός έγινε κακός και πήρε έναν δίτη που δεν το άξιζε. Στεκόμασταν με τις μπλε στολές μας σε ένα κρύο κατάστρωμα παρέλασης, ενώ ο άνεμος μας τρυπούσε και ένα κουδούνι σήμανε κάτι πολύ μικρό για το μέγεθος της απώλειας. Μετά, ένα παιδί στην ηλικία που θα ήμουν αν ο κόσμος ήταν πιο ευγενικός, στάθηκε μπροστά μου και προσπάθησε να ρωτήσει πώς να το αντέξει. Δεν το αντέχεις, είπα απαλά. Το κουβαλάς. Υπάρχει διαφορά. Κούνησε το κεφάλι, με τα μάτια να λάμπουν, σαν ένας άντρας που αποθηκεύει μια αλήθεια που δεν ήθελε, αλλά θα χρειαζόταν. Η πίστη επιστρέφεται με νομίσματα που διαρκούν περισσότερο από τα μετάλλια. Ο Χίγιο Ταλάμδα ονόμασε τη δεύτερη κόρη του Avery, επειδή είπε το όνομα θα μπορούσε να τρέξει. Ο Τόρες, που κάποτε είχε χλεβάσει τις εξετάσεις ψυχικής υγείας μου, τώρα τις διεξήγαγε με μια φωνή που μπορούσες να καθίσεις. Τα Χριστούγεννα, το γραφείο μου γέμισε με κάρτες από ανθρώπους που δεν έγραφαν κάρτες. Κυρία, κάποιος έγραψε ότι η ιστοσελίδα σας με κράτησε ζωντανό φέτος. Σε άδεια και πάλι, επισκέφτηκα μια βάση όπου η εκκλησία είχε περισσότερες γρατζουνιές στα στασίδια της από μικρομετόνο τι το γυμναστήριο στο πάτωμα του γυμναστηρίου. Ένας ιερέας που εμπιστευόμουν είπε: «Ξέρεις ότι κάνεις ιεραποστολικό έργο». Γέλασα. Διαχειρίζομαι τον κίνδυνο. Έσκυψε το κεφάλι. Ίδια δουλειά,
Διαφορετικό θυμίαμα. Προσπάθησα να βγω με μερικούς πολίτες, καλούς άντρες που ήθελα να είμαι ασφαλής. Μιλούσαν για τα Σαββατοκύριακα σαν να ήταν υπόσχεση. Εγώ μιλούσα για οι πτήσεις της Τρίτης το βράδυ, είναι σαν τον καιρό. Οι περισσότεροι κοίταζαν τα χέρια μου και έβλεπαν ατσάλι, ενώ εγώ ήθελα να δω σταθερότητα. Τελικά, οι μόνοι που δεν μου ζήτησαν να είμαι πιο μικρός ήταν αυτοί που καταλάβαιναν γιατί ο χώρος είναι κάτι που δεν παίρνεις. Η αγάπη θα με βρει αργότερα και δεν θα μου ζητήσει να πω ψέματα για το βάρος μου. Το παιδί με το στραβό σαγόνι, το όνομά του ήταν Ρέμι. Μεταμορφώθηκε σε άντρα μπροστά μου. Όπως ο ήλιος μεταμορφώνει τον παγετό σε δρόμο. Αυτός θα ήταν ο άνθρωπος που χρόνια αργότερα θα με έβλεπε σε μια γεμάτη αίθουσα και θα έχανε τη φωνή του, με τη μνήμη και την ευγνωμοσύνη να συγκρούονται πίσω από τα μάτια του. Αλλά πριν μπορέσει να το καταλάβει, έπρεπε να μάθει ένα διαφορετικό μάθημα, πώς να μπαίνει σε ένα δωμάτιο και να κάνει όλους τους άλλους να φαίνονται ψηλότεροι. Κάνουμε εξάσκηση. Τον έκανα να μιλήσει σύντομα, μετά να αποτύχει και μετά να το διορθώσει. Δεν είσαι όπλο με πόδια. Του είπα, είσαι ένας άνθρωπος με έναν εγκέφαλο που τον κάνει να νιώθει σαν στο σπίτι του. Ένα ζεστό ανοιξιάτικο απόγευμα που μύριζε βρεγμένο καμβά και η διοίκηση CLP με προσκάλεσε να μιλήσω για τις βέλτιστες πρακτικές. Έφερα ένα διαφάνεια, ο σεβασμός είναι ένα πρόβλημα logistics. Προκάλεσε γέλια και μετά σιωπή. Τους είπα ότι όταν σχεδιάζεις με αξιοπρέπεια, αποτρέπεις μια ντουζίνα καταστροφών. Γράψτε το, είπα. Και κρατήστε το όταν αλλάξει ο καιρός. Η φήμη εξαπλώθηκε πέρα από τον κύκλο μας. Ένας συνταγματάρχης που δεν γνώριζα έστειλε ένα σημείωμα. Ακούω ότι κάνεις το χώρο πιο ασφαλή. Το κόλλησα στον τοίχο με μια λωρίδα μπλε ταινίας και ξέχασα να είμαι ταπεινός για ένα λεπτό. Τότε η μέρα απέτησε ξανά ταπεινότητα και την έδειξα. Πίσω στο σπίτι, η σιωπή του πατέρα μου παρέμεινε αμετάβλητη. Ποτέ δεν ρωτούσε, ποτέ δεν απαντούσε σε κάτι που δεν ήταν ναι ή όχι. Η πόλη κρατούσε τον καφέ του ζεστό. Άντρες με καπέλα baseball τον ευχαριστούσαν ακόμα για την υπηρεσία του στο ταχυδρομείο. Και εκείνος κούναγε το κεφάλι σαν άντρας που λαμβάνει αλληλογραφία που δεν θυμόταν να έχει παραγγείλει. Δεν ένιωθα πια θυμό. Ήταν απόσταση με ένα σχήμα που μπορούσα να μετρήσω και να περιπλανηθώ. Αν οι ομάδες ήταν η οικογένειά μου, ήταν επειδή επιλέξαμε να είμαστε υπεύθυνοι για τη ζωή του άλλου. Το αίμα μπορεί να είναι τυχαίο. Το καθήκον δεν είναι. Οι άντρες χτύπησαν 2 φορές και εγώ χτυπούσα πίσω και χτίσαμε ένα σπίτι από συνήθειες που καμία καταιγίδα δεν μπορούσε να καταστρέψει. Αυτό το σπίτι θα είχε σημασία τη νύχτα που μια αίθουσα της κοινότητας γεμάτη με ανθρώπους που γνώριζαν τη φωνή του πατέρα μου καλύτερα από τη δική μου θα στρεφόταν ξαφνικά σε ένα όνομα που θα υποθεί σαν προσευχή και προειδοποίηση. Η οικογένεια δεν είναι αυτός που μπορεί να σε πληγώσει περισσότερο. Είναι αυτή που αρνείται να το κάνει. Η αίθουσα ανάσαγε σαν ένα μόνο πνεύμονα μετά την ερώτηση. Είσαι η μαύρη χείρα των φώκων, ο Ρέμι το είπε σχεδόν ψιθυριστά, αλλά δωμάτια όπως αυτό μεταφέρουν αυτό που θέλουν. Οι συνομιλίες αραιώθηκαν σε νήματα, και μετά έσπασαν. Κάπου ένα πυρούνι χτύπησε ένα πιάτο και σταμάτησε. Οι ανεμιστήρες της οροφής συνέχισαν την αργή περιστροφή τους, σαν ο αέρας να μην είχε αλλάξει γνώμη. Το χέρι του πατέρα μου ήταν ακόμα στον ώμο του Ρέμι, με τα δάχτυλά του απλωμένα με την οικειότητα των ανδρών που κατανοούν την ιεραρχία και τη δύναμη. Κοίταξε από το νεαρό σε μένα και πάλι πίσω. Η κατανόηση έψαχνε για ένα στήριγμα. Το περήφανο στήθος του ταράχτηκε. Μόνο ένα ρίγος, μια λεπτή ρογμή. Οποιοσδήποτε άλλος θα το είχε αποκαλέσει φως. Ο Ρέμι κατάπιε. Είδα 2 χτυπήματα στο λαιμό του. Ίσιοσε τους ώμους, ετοιμάζοντας κάτι που δεν περίμενε να χαιρετήσει απόψε. «Κυρία», είπε, με πιο σταθερή, πιο δυνατή φωνή, ώστε να μην υπάρχει πλέον καμία αμφιβολία. Άδεια να αναπνεύσω, είπα απαλά. Μετά μίλα. Πήρε μια ανάσα σαν άνθρωπος που βγαίνει στην επιφάνεια. Έφτιαξε το σχέδιο στο Άλκαρ. Είπε ότι έφτιαξε το δίχτυ όταν οι ρίζες χάλασαν. Εμείς σταμάτησε και αναπροσαρμόστηκε. Φτάσαμε στο σπίτι επειδή το άκουσες πριν από εμάς. Ένα μουρμούρισμα κύλησε κατά μήκος της αίθουσας. Οι γέροι βετεράνοι του πολέμου με τα χακί παντελόνια άλλαξαν εκφράσεις τους. Οι γυναίκες που ανεμίζονταν με τα χαρτιά τους κατέβασαν τα προγράμματα. Ένα αγόρι 12 ετών με κοίταξε σαν να είχα βγει από μια ιστορία που ήθελα να πιστέψει. Ο πατέρας μου άφησε τον ώμο του Ρέμι σαν να είχε ζεσταθεί. «Τι είναι αυτό?» ρώτησε, απευθυνόμενος στο δωμάτιο για να μην χρειάζεται να απευθυνθεί σε μένα. Γέλασε μια φορά για τα μάτια του κόσμου. Κάποια με το παρατσούκλι της κόρης μου αρχιοθετεί έγγραφα. Δεν το κάνει. Ο Σερ Ρέμι είπε: «Σεβασμός και κλέβουν και τα 2». Με όλο το σεβασμό, δεν αρχιοθετεί. Δεν τελείωσε τη φράση, γιατί δεν χρειαζόταν. Οι άντρες που επέστρεψαν στο φως του φθορισμού κουβαλώντας κομμάτια που δεν περίμεναν ξέρουν πώς να αφήνουν κενά άθικτα. Κινήθηκα τότε όχι πολύ,
Μισό βήμα που με έβαλε σε θέση να βλέπω τις πόρτες και την παλιά σημαία δίπλα στη σκηνή και την αντανάκλαση όλων μας στο γυαλί της βιτρίνας με τα τρόπαια. Είναι απλά ένα όνομα, είπα. Τα ονόματα είναι ελαφρύτερα από τη δουλειά. Ένας βετεράνος κοντά στον καφέ καθάρισε το λαιμό του. Ποιες ομάδες, ρώτησε, αν και η απάντηση δεν είχε σημασία. Από συνήθεια. Αρκετά, είπε ο Ρέμι, με τα μάτια ακόμα στραμμένα πάνω μου, αρκετά για να μας μάθει να ακούμε το βουητό. Το βουητό. Η λέξη μεταφέρθηκε. Ένας άντρας στο πίσω, που είχε σταθεί πιο ψηλά όταν μιλούσε ο πατέρας μου, έσκυψε μπροστά, με τους αγκώνες στα γόνατα. Μια νεότερη γυναίκα, με τα μαλλιά πιασμένα σε κότσο στο σαγόνι, όπως το φτιάχνουν οι άνθρωποι όταν πρέπει να είναι μάρτυρες του εαυτού τους, κούνησε μια φορά το κεφάλι σαν να με είχε επιτέλους συστήσει όπως πρέπει. Ο μπαμπάς προσπάθησε να κάνει χιούμορ. Λοιπόν, είπε, με τα χέρια ανοιχτά. Είμαι σίγουρος ότι είναι πολύ καλή στα υπολογιστικά φύλλα της. Ήταν το είδος της ατάκας που προκαλεί ένα μικρό γέλιο σε χώρους που σου χρωστάνε διαφορά. Δεν ήρθε κανένα. Όχι αυτή τη φορά. Ένας ξάδελφος που σχεδόν δεν γνώριζα, αλλά που είχε τα φρύδια της μητέρας μου μίλησε διστακτικά αλλά καθαρά. Θείε Φρανκ, νομίζω. Νομίζω ίσως δεν ξέρεις όλα όσα είναι. Η σιωπή μπορεί να πληγώσει. Μπορεί όμως και να γιατρέψει. Η παύση που ακολούθησε δεν ήταν κενή. Ήταν γεμάτη από ανθρώπους που ξαναυπολόγιζαν τις καρέκλες που μετακινούσαν στο μυαλό τους. Οι άνθρωποι είναι γρήγοροι μελέτες όταν η μαθηματική λογική είναι σεβασμός. Ο Ρέμι βρήκε ξανά τη φωνή του. Κυρία, είπε, σου χρωστάω, και δεν το έχω πει ποτέ φωναχτά. Μια νύχτα ήμασταν σε λάθος θέση, και εσύ. Τα μάτια του γυάλισαν έντονα, και μετά ξεκαθάρισαν. Εσείς διορθώσατε τη γωνία. Ακόμα στέλνω κάρτα στη μητέρα μου το Μάιο, επειδή το κάνατε. Δεν ήθελα να μετατραπεί αυτό σε μαρτυρία. Η δουλειά δεν ανήκει σε έναν μόνο. Είναι ομαδική προσπάθεια. Το έλεγα πάντα. Κούνησε το κεφάλι του τόσο ώστε να δείξει ότι διαφωνεί χωρίς να είναι ανυπάκουος. Οι ομάδες δεν συνενώνονται τυχαία. Σε ένα τραπεζάκι, η MC, η κυρία Ντγάιαρ, η ρεσεψιονίστ του δημοτικού σχολείου, που κάποτε είχε επιδέσει 1000 γόνατα, σήκωσε αργά το μικρόφωνο και μετά το άφησε κάτω. Κατάλαβε πότε να αφήσει ένα δωμάτιο να βρει τη δική του βαρύτητα. Ο μπαμπάς σταύρωσε τα χέρια του σε εκείνη την παλιά στάση φρουρίου. Ξέρω τη διαφορά μεταξύ μιας ιστορίας και μιας ζωής, είπε. Και για μια στιγμή, τον είδα νεότερο, με μπότες λασπωμένες από ένα ποτάμι που δεν ήθελε να διασχίσει, αλλά επέμενε. Μη μου πουλάς θρύλους. Δεν σου πουλάω τίποτα, είπα. Στέκομαι εκεί μπορείς να με δεις. Οι λέξεις ήταν τόσο απλές που έμοιαζαν με έπιπλα. Το δωμάτιο έκανε χώρο για αυτές. Ένας άντρας με καπέλο του μπέισμπολ, βετεράνος του Βιετνάμ. Τον είχα δει να διπλώνει μια σημαία με χέρια που δεν έτρεμαν. Στα μισά, και μετά τελείως. Δεν χαιρέτησε. Έβαλε το χέρι του πάνω την καρδιά του. Κάτι αρχαίο κινήθηκε κατά μήκος των τραπεζιών, σαν άνεμος μέσα από σιτάρι. Ένας άλλος άντρας σηκώθηκε. Μια γυναίκα που είχε φορέσει τη στολή σε έναν άλλο πόλεμο σηκώθηκε. Ο Ρέμι ισιώθηκε σαν ερχόταν προσοχή, θα μπορούσε να κρατήσει το ταβάνι σταθερό. Κανείς δεν φώναξε, ναύαρχος στο κατάστρωμα. Αυτό ανήκε σε άλλες εποχές. Αλλά το αποτέλεσμα τέριαζε με τα σώματα, που θυμόντουσαν ότι ξέρουν πώς να σηκωθούν όταν η τιμή απαιτεί να γονατίσουν σε κλειδώσουν. Τα μάτια του μπαμπά έλαμψαν από ενόχληση και μετά από υπολογισμό. Μετά ήταν φόβος, όχι για μένα, για την αναθεώρηση. Το παρελθόν είναι μια ζηλιάρα γραφή. Μισή τις διορθώσεις. Φαινόταν μικρότερος μέσα στο σακάκι του. Άφησε τη σιωπή να παραμείνει εκεί που έπρεπε. Δεν ανέφερα τις επιχειρήσεις. Δεν έσωσα τη νύχτα με ανέκδοτα. Ποτέ δεν έχω δει μια ιστορία να σώζεται από το να μιλάς πιο δυνατά. Ανταυτού, είπα ένα αληθινό πράγμα που προσφέρθηκε σαν ένα νόμισμα σε ένα ταμείο. Ο σεβασμός δεν κληρονομείται. Είπα ότι κερδίζεται. Μερικές φορές σε δωμάτια όπου κανείς δεν μπορεί να δει. Μερικές φορές ακριβώς εδώ. Μια καρέκλα ξύστηκε. Ο μικρός που με μετρούσε με δέος ψιθύρισε στον πατέρα του. Είναι αληθινή. Ο πατέρας του έσφιξε τον ώμο. Έτσι φαίνεται, είπε. Η κυρία Ντγάιαρ δοκίμασε ξανά το μικρόφωνο ξανά. Τσίριξε και μετά άκουσε. Γιατί δεν. Γιατί δεν κάνουμε ένα λεπτό, είπε η διπλωμάτης. Αυτή η πόλη το αξίζει. Ο καφές είναι ζεστός. Τα κέικ είναι στα τραπέζι. Και αν κάποιος θέλει να πει λίγα λόγια για όσους υπηρετούν, μπορούμε να το κάνουμε μετά. Η κίνηση έσπασε το ξόρκι και την ευλόγησε. Οι άνθρωποι μετακινήθηκαν προς τον καφέ, όχι για να πιούν, αλλά για να επαναπροσαρμοστούν. Τα κεφάλια στράφηκαν προς εμένα, κάποιοι με περιέργεια,
κάποιοι με συγγνώμη, κάποιοι με την απαλή ανακούφιση των γρίφων που λύθηκαν. Άντρες που είχα κουρέψει γκαζόν δίπλα του στα 14 μου, με κοίταζαν σαν να μου είχε βγει δεύτερη σπονδυλική στήλη και το βρήκαν κατάλληλο. Ο Ρέμι πλησίασε. Δεν αγκαλιαστήκαμε. Δεν ήμασταν εκείνο το δωμάτιο. Στάθηκε σε απόσταση που έδειχνε ότι γνωρίζει τους κανόνες και χαμηλώσε τη φωνή του. Δεν ήθελα να το κάνω σκηνή, είπε. Δεν το έκανες, απάντησα. Το έκανες ειλικρινές. Κούνησε το κεφάλι, σφίγγοντας τα δόντια και ξεκλειδώνοντας συναισθήματα, μαθαίνοντας νέα πράγματα. Δεν το ήξερε, είπε, κοιτάζοντας τον πατέρα μου. Δεν ήθελε, είπα. Υπάρχει διαφορά. Ο μπαμπάς αιωρούνταν κοντά τους βοηθούς της σκηνής, με τα χέρια πίσω από την πλάτη σαν άντρας που επιθεωρεί ένα χωράφι που είχε σπείρει για πέτρες. Οι άνθρωποι του έδιναν χώρο, σεβασμό για αυτό που είχε παλέψει και εκνευρισμό για αυτό που ήταν. Κοίταξε τη σημαία και δεν χαιρέτησε. Έβαλα καφέ που δεν ήθελα και βρέθηκα περιτριγυρισμένος από μικρές κουβέντες που ήταν στην πραγματικότητα μεγάλες κουβέντες. Είμαστε περήφανοι για σένα και ήξερες ότι η Αρτίνα μπήκε στην πολεμική αεροπορία και ο αδερφός μου υπηρέτησε, θα σε συμπαθούσε. Δέχτηκα κάθε πρόταση με τον όπως δέχεσαι τα μετάλλια. Ποτέ δεν τα επιδεικνύεις με ευγένεια, γιατί αυτός που τα δίνει έχει μεγαλύτερη ανάγκη από την τελετή από μικρομετώνω τι εσύ. Όταν γύρισα πίσω, ο μπαμπάς ήταν πιο κοντά. Όχι κοντά. Πιο κοντά. Μελετούσε το πρόσωπό μου με συγκέντρωση που συνήθως προηγήθηκε μιας διάλεξης για την πειθαρχία. Αν κάτι από όλα αυτά είναι αλήθεια, είπε κάθε λέξη με βαρύτητα. Γιατί δεν μου το είπες, επειδή δεν ρώτησες ποτέ, είπα, τότε πιο ευγενικά, γιατί δεν μπορούσα. Το σκέφτηκε με την αντικειμενικότητα που επιφύλασε για τη γεωμετρία και τον καιρό. Το στόμα του σφίχτηκε, μετά μαλάκωσε. Ήθελα. Σταμάτησε. Περίμενα να σταματήσει ξανά. Η πρόταση, μια γέφυρα με λείπουν σανίδες. Τελικά, δεν ήξερα τη γλώσσα εκεί. Ήταν το πρώτο ειλικρινές πράγμα μεταξύ μας εδώ και χρόνια. Όχι άφεση αμαρτιών, ένα στήριγμα. Εσύ δεν χρειάζεται να τη μιλάς, είπα. Απλά πρέπει να σταματήσεις να διορθώνεις την προφορά μου. Ένα γέλιο ξέσπασε από κάποιον πίσω μας. Όχι κακόβουλο. Ο μπαμπάς δεν χαμογέλασε, αλλά οι ώμοι του έπεσαν κατά 1 εκατοστό. Και για πρώτη φορά εκείνο το βράδυ, δεν υποδιόταν τον άντρα που έπρεπε να είναι. Ήταν ένας άντρας ξεπερασμένος και λαχανιασμένος που προσπαθούσε να διαβάσει έναν χάρτη που είχε αποκτήσει νέους δρόμους ενώ κοιμόταν. Ο Ρέμι σήκωσε το ποτήρι του προς το μέρος μου. Έκανε ένα μικρό χαιρετισμό και μετά εξαφανίστηκε ξανά μέσα στο πλήθος των ανδρών που ξέρουν πώς να είναι σιωπηλοί χωρίς να είναι απόντες. Γύρω μας, το δωμάτιο επανήλθε στο συνηθισμένο. Το κροτάλισμα του πάγου στο τσάι, το τοξίσιμο των καρεκλών, το θόρυβο των πυρουνιών. Αλλά τίποτα δεν είχε επιστρέψει στην παλιά του διάσταση. Η κλίμακα είχε γύρει απαλά μόνιμα. Αργότερα, κάποιος θα έλεγε: θυμάσαι τη νύχτα που η ατάκα του Φρανκ έπεσε στο κενό, κάποιος άλλος θα έλεγε: θυμάσαι το παιδί που έτρεμε, και ένας τρίτος θα έλεγε, με τη βεβαιότητα κάποιου που είδε τον ιστό αφού του. Θυμάσαι πως όλοι σταθήκαμε λίγο, ναι, θυμάμαι τον ακριβή ήχο που έκανε το πάτωμα όταν το σεβασμό έβαλε το βάρος του. Η πόλη άδειασε στη νύχτα όπως πάντα συνήθως, αργά, σαν ύμνος που σβήνει σε ηχό. Μετά την αίθουσα, οδήγησα για πολύ δρόμο περνώντας από τις κερκίδες του γυμνασίου, το εστιατόριο που δεν άλλαξε ποτέ την πίτα του, το κατάστημα σιδηρικών που ακόμα είχε σημαία στο παράθυρο, αρκετά μεγάλη για να σκιάσει ένα φορτηγό. Άφησα τον κινητήρα να λειτουργεί στο ρελαντί δίπλα στο ποτάμι, όπου το νερό φορούσε το φεγγάρι σαν μόλοπα. Δεν είχα σκοπό να μείνω, αλλά το να φύγω χωρίς να ελέγξω το εσωτερικό μου φαινόταν κακός σχεδιασμός. Δεν φεύγεις από ένα κτίριο στόχο χωρίς να κοιτάξει την ομάδα σου. Δεν κλείνεις την πόρτα σε μια τέτοια νύχτα χωρίς να κοιτάξει τον εαυτό σου. Το τηλέφωνο μου χτύπησε μία φορά, ένα μήνυμα από έναν άγνωστο αριθμό, και μετά ένα δεύτερο από έναν γνωστό αριθμό. Ρέμι, κυρία μου, δεν ήθελα να δημιουργήσω πρόβλημα. Απλά ήθελα να σας επιστρέψω αυτό που μου δώσατε. Πληκτρολόγησα, τα πήγες μια χαρά. Όλοι φτάσαμε σπίτι. Μετά το δεύτερο μήνυμα, όχι λέξεις αλλά εικόνα. Μια φωτογραφία τραβηγμένη από το βάθος της αίθουσας, ελαφρώς γερμένη. Άνθρωποι όρθιοι, ο πατέρας μου στο προσκήνιο, δεν στέκονταν, αλλά ούτε και τόσο ίσιο όπως πριν, σαν να είχε αλλάξει η πυκνότητα του αέρα και το σώμα του ξέρει ακόμα πώς να ζει σε αυτόν. Κοιμήθηκα στο δωμάτιο των επισκεπτών εκείνο το βράδυ, γιατί η ιστορία μπορεί να γεμίσει ένα σπίτι. Το πρωί, έτρεξα στον περιφερειακό δρόμο μέχρι τα πλευρά μου να βρουν το ρυθμό τους. Η κίνηση είναι μια μορφή συγχώρεσης που μπορείς να δώσεις στον εαυτό σου χωρίς την άδεια κανενός. Όταν τελείωσα, ο ιδρώτας τσούζοντας τα μάτια μου και έπλαινε κάτι άλλο μαζί του. Το μεσημέρι, καθόμουν στα σκαλιά της βεράντας του σπιτιού του πατέρα μου, με τις παλάμες μου να ακουμπούν στο χρώμα που χρειαζόταν ένα νέο στρώμα. Άνοιξε την πόρτα με το στόμα του να σχηματίζει ήδη μια πρόταση, αλλά σταμάτησε.
Φαινόταν πιο γέρο στο κατόφλι του σπιτιού του από μικρον με τόνο τι κάτω από τα φώτα φθορισμού. Οι άντρες συρρυκνώνονται διαφορετικά κάτω από διαφορετικούς ουρανούς. Για μια στιγμή, φάνηκε να εκπλήσεται που είχα τη διεύθυνση. Τότε έκανε ένα βήμα πίσω για να με αφήσει να μπω. «Καφέ?» ρώτησε, προσφεύγοντας στο τελετουργικό. «Ναι», απάντησα, ακολουθώντας το έθιμο. Καθίσαμε στις παλιές μας θέσεις στο τραπέζι της κουζίνας που είχε αντέξει τους πολέμους μας. Κράτησε τα χέρια του γύρω από το φλιτζάνι σαν να ήταν ζέστη του πεδίου. Εγώ κράτησα τα δικά μου στο τραπέζι, ώστε να μπορεί να δει ότι ήταν άδεια. «Δεν ήξερα», είπε τελικά. 4 λέξεις που ζυγίζουν περισσότερο από μια συγγνώμη. «Αν είσαι προσεκτικός μαζί τους». «Δεν σου είπα», αντέδρασα και πρόσθεσα αυτό που είχε σημασία. «Δεν μπορούσα και εσύ δεν ρώτησες». Το σκέφτηκε και η δικαιοσύνη που κάποτε τον είχε κάνει καλό νεαρό αξιωματικό επανεμφανίστηκε στα μάτια του. «Δεν ρώτησα». Επανέλαβε όχι αμυντικά, απλά καταγράφοντας ένα γεγονός. Ήθελα να αναεισπνεύσει και να εκπνεύσει το παρελθόν. Περίμενα από έναν γιο να φέρει ένα όνομα που ήταν ανόητο και αγενές. Δεν βιάστηκα να το συγχωρήσω. Ήμασταν και οι δύο πολύ μεγάλοι για γρήγορες επισκευές. Τα ονόματα γίνονται βαριά, είπα. Πήρα ένα διαφορετικό βάρος, έγνεψε αργά. Σε φώναζαν. Σταμάτησε, ντροπιασμένος από το ρομαντισμό της κατάστασης. Ένα το ψευδώνυμο είναι απλώς ένα όνομα, είπα. Αυτό που έχει σημασία είναι τι σηκώνεις με αυτό. Κοίταξε ένα σημείο στο τραπέζι όπου το βερνίκι είχε φουσκώσει πριν από χρόνια, όταν είχα αφήσει ένα καυτό δοχείο. Μου έκανε κήρυγμα για μια ώρα τώρα. Έκτεινε το χέρι του και άγγιξε το σημάδι σαν να ήταν μια λεζάντα χάρτη. «Με ήθελες ποτέ εκεί?» ρώτησε. «Μόνο αν μπορούσε να σταθείς», απάντησα. «Όχι για μένα, για τον εαυτό σου». Μιλήσαμε όχι για αποστολές ή μετάλλια, αλλά για τον αέρα μέσα στους γέρους, για την απώλεια που έρχεται πρώτα ως σιωπή και μετά ως έπιπλα στα οποία σκοντάφτει τη νύχτα. Του είπα τα τελευταία λόγια της μαμάς προς εμένα, επειδή ανήκουν και στους δυο μας. Συνέχισε να πετάς. Όχι μακριά, απλά ψηλά. Κοίταξε μακριά τόσο πολύ που το ρολόι πάνω από τον νεροχύτη έδειξε 3 ολόκληρα λεπτά. Όταν γύρισε πίσω, η φωνή του είχε αλλάξει τόνο. Αν έβρισκα κάτι, έκανε μια γενική χειρονομία που σήμαινε οτιδήποτε με καρέκλες στραμμένες προς τα εμπρός. Θα υπήρχε θέση, πάντα υπάρχει θέση, είπα. Επιλέγεις που να βάλεις τα χέρια σου. Το βλέμμα του μετακινήθηκε προς την πόρτα και έμεινε εκεί. Συνειδητοποίησα ότι έβλεπε τον εαυτό του να περνάει από αυτήν, όχι ως διοικητής, αλλά ως μετανοημένος. Οι μύες για αυτή την κίνηση είχαν ατροφήσει. Θα έπρεπε να τα χτίσει όπως κάθε αρχάριος. Δεν περίμενα να πει μια πιο γενναία φράση. Το σχέδιο ήταν απλό. Να φύγω χωρίς να χτυπήσω την πόρτα, να επιστρέψω χωρίς απαιτήσεις. Σηκώθηκα, ξέπλυνα την κούπα μου, την έβαλα ανάποδα για να αναστεγνώσει. Στο κατόφλι, καθάρισε το λαιμό του. «Περήφανος», είπε μια λέξη γυμνή. Τότε πρόσθεσε πιο ήσυχα, σαν να μην ήθελε να τρομάξει την αλήθεια, ακόμα και αν δεν ήξερα πώς. Δεν έκλαψα. Κούνησα το κεφάλι. «Κάνε το τώρα», είπα και βγήκα στο φως. Πίσω στη βάση, απάντησα στα email που είχαν μαζευτεί ενώ η νύχτα έκανε την αναδιάταξή της. Ένας ιερέας έγραψε για να πει ότι η πόλη μιλούσε με πιο ευγενική φωνή σήμερα. Μια μητέρα που είχα συναντήσει μια φορά σε μια τελετή αποφοίτησης έγραψε: «Ο γιος μου είπε ότι κάνει στα δωμάτια ψηλότερα. Σας ευχαριστώ που τον αφήνετε να είναι ψηλός». Του απάντησα. Στεκόταν. Εγώ απλώς μετακίνησα τις καρέκλες. Η διοίκηση φέρθηκε περίεργα, όπως κάνουν οι γραφειοκρατίες όταν οι φήμοι και μετρήσεις διασταυρώνονται. Θα ενημέρωνα μια νέα ομάδα εργασίας για τις μεταρρυθμίσεις στην εκπαίδευση και τους ανθρώπινους παράγοντες που προσποιούμαστε ότι είναι προαιρετικούς, είπα ναι, γιατί οι άντρες που αγαπούσα ανέπνεαν σε δωμάτια που ίσως κάποια μέρα να γίνουν ασφαλέστερα αν συνέχιζα να λέω την αλήθεια. Ο σεβασμός, τους υπενθύμησα, είναι ένα πρόβλημα logistics. Σχεδιάστε το και παρακολουθήστε τι δεν θα χαλάσει. Ακολούθησαν επιστολές μετά την ενημέρωση. Μερικές γραμμένες με κεφαλαία γράμματα, άλλες με το τρεμάμενο γραφικό χαρακτήρα ανδρών που είχαν επιζήσει της ομάδας τους. Μία νέα αξιωματικός με ρώτησε αν είχα κάποια συμβουλή για το πώς να ηγηθείς όταν ένα δωμάτιο αντιπαθεί τα αντωνυμικά σου. Της είπα: δείξε τους υπολογισμούς σου και μοιράσου την αναγνώριση. Χτύπα 2 φορές πριν μπεις σε οποιαδήποτε ψυχή. Μου απάντησε ότι το είχε εκτυπώσει και το είχε κολλήσει στο ντουλάπι της δίπλα σε μια φωτογραφία της μητέρας της που κρατούσε ένα κλειδί. Μερικές εβδομάδες αργότερα, έφτασε ένας φάκελος με ακριβή γραφή του πατέρα μου. Μέσα υπήρχε ένα απόκομμα από την τοπική εφημερίδα, χωρίς φωτογραφία, μόνο μια παράγραφος για την επανένωση και μια γραμμή που έλεγε: η κοινότητα στάθηκε τιμή σε την υπηρεσία. Κάτω από αυτό, είχε γράψει: έπρεπε να είχα σηκωθεί νωρίτερα.
5 λέξεις που μου ήταν παράξενα οικίες. Τις καρφίτσωσα δίπλα σε έναν χάρτη μιας κομιτείας που δεν χρειαζόταν χαρτογράφηση και άφησα να αλλάξουν λίγο την ατμόσφαιρα του δωματίου λίγο διαφορετικό. Ο Ρέμι με επισκέφθηκε μια φορά καθώς πήγαινε σε ένα σχολείο στο οποίο δεν πίστευε ότι άξιζε να διδάξει. Έφερε την πίτα πεκάν της μητέρας του και μια μικρή αμηχανία για το γραφείο μου. Πολύ τακτοποιημένο, είπε χαμογελώντας. Θα μισούσε στον γκαράζ μου. Καθίσαμε σε καφάσια, γιατί οι καρέκλες εξαπατούν σχετικά με την εξουσία. Με ρώτησε αν έκανε το σωστό στην αίθουσα. Είπε την αλήθεια, του απάντησα. Η αλήθεια στέκεται όρθια χωρίς μάρτυρες, αλλά μερικές νύχτες εκτιμά την παρέα. Όταν έφυγε, χτύπησε 2 φορές το πλαίσιο της πόρτας μου σαν ένας άντρας που δανείζεται τύχη που σκοπεύει να επιστρέψει. Τη νύχτα πριν επιστρέψω στην Ανατολή, σταμάτησα στον τάφο της μαμάς. Το γρασίδι είχε ξαναφυτρώσει ακόμα και εκεί που η θλίψη μας το είχε φθείρει. Έβαλα το χέρι μου πάνω στην πέτρα, γιατί μερικές λέξεις χρειάζονται το δέρμα για να ταξιδέψουν. Μαθαίνουμε, είπα δυνατά τον αέρα. Αργά, αλλά προς τη σωστή κατεύθυνση. Ο άνεμος κούναγε τις βελανιδιές με την υπομονή γριών γυναικών που ράβουν παπλώματα. Το πήρα ως απάντηση. Στο τέλος, η εκδίκηση δεν έμοιαζε με θέαμα. Έμοιαζε με ηρεμία, σαν να επιλέγεις να μην στρίψεις το μαχαίρι όταν η ιστορία σου το δίνει. Σαν να στέκεσαι τόσο όρθιος ώστε οι άλλοι να θυμούνται τη δική του σπονδυλική στήλη και να τη βρίσκουν επαρκή. Το δωμάτιο είχε μείνει όρθιο. Ο πατέρας μου δεν είχε μείνει τότε, δεν μπορούσε τότε, ίσως θα μπορούσε. Αυτό ήταν αρκετό για να ξεκινήσει μια ζωή. Οι άνθρωποι ρωτούν τι σημαίνει το ψευδώνυμο. Τους λέω ότι είναι απλά ένα όνομα. Αυτό που έχει σημασία είναι τι σηκώνεις με αυτό. Ομάδες αλήθεια, η γωνία ενός δωματίου που δεν θα φωτιστεί αν δεν τραβήξει κάποιος την κουρτίνα. Αν ήσουν σε εκείνη την αίθουσα, θα θυμώσουν τον ήχο που έκανε το δρύινο πάτωμα όταν το σεβασμό έβαλε το βάρος του. Το θυμάμαι. Και όταν οι νύχτες γίνονται μακρές, αφήνω αυτόν τον ήχο να παίζει ξανά. Είναι καλύτερο από το χειροκρότημα. Είναι ο ήχος μιας κοινότητας που επεξεργάζεται τον εαυτό της προς το θάρρος. Το αίμα δεν χαιρέτησε εκείνο το βράδυ. Η τιμή το έκανε, και το κάνει ακόμα αν το αφήσουμε. Αν αυτή η ιστορία σας άγγιξε, αν σας θύμισε κάποιον που σας υποστήριξε όταν οι άλλοι δεν το έκαναν, ή ένα δωμάτιο που άλλαξε επειδή τελικά υπόθηκε η αλήθεια, πάρτε μια ανάσα μαζί μου. Μοιραστείτε τη στιγμή σας παρακάτω, ώστε κάποιος άλλος να δανειστεί το θάρρος σας. Και αν θέλετε περισσότερες ιστορίες που έχουν βάρος χωρίς να φωνάζουν για υπηρεσία, την ευσπλαχνία και το να στέκεσαι ψηλά, μείνε μαζί μας, εγγραφείτε και φέρτε έναν φίλο που χρειάζεται την υπενθύμηση. Σηκωνόμαστε πιο ίσια όταν σηκωνόμαστε μαζί.